Η παγίδα του χρήματος του George Orwell. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα και μετά θα το σχολιάσουμε, δεν θα πάρει πολλή ώρα. Πολύ ωραίο, σας το συστήνω επίσης αυτό το βιβλίο. Δεν θα κάνω βιβλιοπαρουσίαση, βιβλιοκριτική. Απλώς θα διαβάσω αυτό το απόσπασμα. Ακούστε. Ακόμα και στα σχολεία τρίτης διαλογής, στα οποία έστειλαν τον Γκόρντον, σχεδόν όλοι οι συμμαθητές του ήταν πιο πλούσιοι από εκείνον. Φυσικά δεν άργησαν να πληροφορηθούν τη φτώχεια του και τον περιγελούσαν γι' αυτή. Το μεγαλύτερο ίσως μαρτύριο στο οποίο μπορεί κάποιος να υποβάλει ένα παιδί είναι να το στείλει σε ένα σχολείο όπου τα άλλα παιδιά είναι πιο πλούσια. Ένα παιδί που έχει συνείδηση της φτώχειας του θα υποφέρει από εκδηλώσεις αλαζονίας που ως ενήλικος σχεδόν ποτέ δεν μπορεί να φανταστεί. Εκείνη την εποχή, ειδικότερα στο προπαρασκευαστικό σχολείο, η ζωή του Γκόρντον ήταν μια μεγάλη συνωμοσία για να κρατήσει ψηλά το μέτωπο και να προσποιείται ότι οι γονείς του ήταν πιο πλούσιοι από ό,τι ήταν πραγματικά. Τι ταπεινώσεις έζησε εκείνα τα χρόνια. Για παράδειγμα, η άχαρη διαδικασία στην αρχή κάθε εκπαιδευτικής περίοδου, τότε που έπρεπε να παραδίδεις στον διευθυντή του σχολείου δημόσια τα χρήματα που είχες φέρει από το σπίτι σου. Και τα περιφρονητικά και σκληρά αστεία από τα άλλα παιδιά όταν δεν κατέθετες 10 τουλάχιστον σελήνια. Επίσης, οι φορές που τα άλλα παιδιά ανακάλυπταν ότι ο Γκόρντον φορούσε ετοιματζίδικο κοστούμι που είχε κοστίσει μόλις 35 σελήνια. Οι φορές που ο Γκόρντον φοβόταν περισσότερο ήταν όταν οι γονείς του πήγαιναν να τον δουν. Ο Γκόρντον, που εκείνη την εποχή ακόμα πίστευε, ζητούσε συνήθως με την προσευχή του να μην πηγαίνουν να τον δουν οι γονείς του στο σχολείο. Ο πατέρας του, ειδικότερα, ήταν από τους πατεράδες που δεν ήταν δυνατό παρά να ντρέπεσαι γι' αυτόν. Χλωμός, απελπισμένος, πολύ καμπουριασμένος, με ρούχα απελπιστικά φθαρμένα και εντελώς εκτός εποχής. Λοιπόν, βλέπετε, εδώ έχουμε μία χαρακτηριστική περίπτωση bullying που θα το λέγαμε σήμερα. Το παιδί αυτό αισθάνεται άσχημα για τους γονείς του, αισθάνεται άσχημα για την οικογενειακή του κατάσταση, γιατί έχει πάει σε ένα σχολείο που τα άλλα παιδιά είναι πιο πλούσια και δυστυχώς συμπεριφέρονται με έναν τρόπο που δεν αρμόζει σε παιδιά αυτής της ηλικίας. Θα μου πείτε πώς τα παιδιά μικρότερης ηλικίας συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο, ταπεινώνουν τον Γκόρντον επειδή είναι φτωχός. Θα το ξαναπώ, το έχω πει πολλές φορές, όχι σε βίντεο αλλά σε συζητήσεις, ότι οι γονείς στην ανατροφή των παιδιών είναι το α και το ω. Όταν στο σπίτι δίνεις παραδείγματα στο παιδί σου τα οποία ταπεινώνουν τον συνάνθρωπο, είναι λογικό αυτό το παράδειγμα να το υιοθετήσει το παιδί και να το δείξει αργότερα στην κοινωνία. Οπότε, οι πλούσιοι γονείς, εδώ με λίγα λόγια, έχουν μάθει στα παιδιά τους να συμπεριφέρονται ρατσιστικά στα παιδιά των κατώτερων κοινωνικών τάξεων. Γι' αυτό, προσοχή, τα παιδιά είναι ο καθρέφτης των γονιών και οι γονείς είναι ο καθρέφτης των παιδιών, όπως το μάθεις το παιδί σου. Όταν το παιδί σου τον αθρέψεις με σωστές αρχές και αξίες, θα είναι σωστός και θα συμπεριφέρεται με σεβασμό στους συμπολίτες του, στους συμμαθητές του. Όταν όμως δίνεις εσύ σαν γονιός το παράδειγμα αυτό, το να είμαι εγώ και κανένας άλλος, ο πλούτος, παιδιά, δεν είναι στα χρήματα, ο πλούτος είναι εδώ. Αυτό είναι που σε κάνει πλούσιο. Όταν δεν έχεις αυτό, όσα χρήματα και να έχεις στην τράπεζα, κάποια στιγμή ή θα τα χάσεις ή με το φτωχό μυαλό σου θα έχεις και την ανάλογη αντιμετώπιση από τους άλλους. Δυστυχώς. Γι' αυτό πρέπει να φροντίζουμε, να συζητούμε με τα παιδιά μας και να τους δίνουμε τις σωστές αρχές και αξίες. Πείτε μου κι εσείς την άποψή σας στα σχόλια, αν συμφωνείτε, αν διαφωνείτε, όλες οι απόψεις είναι δεκτές, πάντοτε όμως με σεβασμό.